Όπως προαναφέρατε, παρατηρούμε διαφορετικές οικονομίες ανάμεσα σε χώρες, με την Ελλάδα να βρίσκεται σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Εδώ θέλω να σας θέσω το εξής ερώτημα. Υπάρχει ισότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και βέβαια όχι, δεν υπάρχει. Σήμερα η Ευρώπη θυμίζει ένα τηλεπαιχνίδι, η οποία με τρελή ανομαλία. Μα είναι δυνατόν να είμαστε σε μια Ευρώπη? Φυσικά, αν δείτε και την ακρίβεια ίδιων προϊόντων σε όλη την Ευρώπη, η Ελλάδα κατέχει την πιο μεγάλη θέση σε μια τεράστια άλογη ακρίβεια, η οποία δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει. Αυτό είναι ένα τηλεπαιχνίδι που εκτελείται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με θύμα τον Έλληνα πολίτη και την Ελλάδα. Αυτό γιατί να επιτραπεί μέσα από το χάρτη, ακόμα και τον εμπορικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Δεν φτιάξαμε μια Ευρώπη. Άλλωστε, μιλάμε τώρα για ισότητα. Βεβαίως δεν υπάρχει και θα πρέπει να υπάρξει αυτή η ισότητα και στις κατασκευές, αλλά και στα έργα που πρέπει να γίνονται σε κάθε χώρα. Μιλάμε για μια τεράστια. Η Ελλάδα μας έχει μια τεράστια ακτογραμμή που δεν έχει ούτε μαρίνες, δεν έχει τίποτα. Μιλάμε για το 2024. Μιλάμε για αεροδρόμια. Ό,τι αεροδρόμια δεν είναι ελληνικά. Και πώς να επιτραπεί αυτό? Δεν είναι κανένα ελληνικό. Είναι δίθεν και τα χαμηλές και η Ελλάδα δεν έχει χρήματα να φτιάξει αεροδρόμια. Μιλάμε για πώληση νερού. Αν πωλήσουμε το νερό. Μιλάμε για Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα και να σου πουλάνε το νερό και να έρχεται η Γερμανία με παράγοντα της Ευρώπης να αγοράσουν τους δήμους σου. Μα πώς να αγοράσεις το Δήμο? Υπάρχουν πάρα πολλά άσχημα πράγματα που συμβαίνουν στην Ελλάδα, ενδεχομένως και έχουν γίνει και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, αλλά ιδιαίτερα στην Ελλάδα πρωτοστατεί η διαπλοκή, τα τεράστια τα σκάνδαλα. Βεβαίως δεν υπάρχει καμία ισότητα πουθενά. Σαφώς η δικαιοσύνη φέρνει μια μεγάλη ευθύνη, άμα το θέλετε, όλο το τμήμα της δικαιοσύνης, αλλά και πώς να μην φέρνει όταν η δικαιοσύνη διοικείται από μια κυβέρνηση η οποία πραγματικά δεν θυμίζει και δεν έχει κανένα ελληνικό στοιχείο, δεν ενδιαφέρεται καθόλου για τον Έλληνα πολίτη, αλλά και για καμία ελληνικότητα, άμα το θέλετε. Βεβαίως έχουμε δει χώρες λοιπόν να υπάρχει μια ανισότητα μέσα στην Ευρώπη και με ποια διαδικασία η Ευρώπη ξεκίνησε με 12 χώρες και τώρα βλέπουμε στην Ευρώπη να υπάρχουν πολύ περισσότερες από τις 12. Ποια είναι τα κριτήρια που μπαίνει μια χώρα? Ποια είναι τα κριτήρια της Ευρώπης? Πώς ψηφίζονται και πώς θα έχει ευρωβουλευτεί αυτή η χώρα? Έχουμε δει τεράστιες ανισότητες λοιπόν στην Ευρώπη. Αυτές θα πρέπει να σταματήσουν, να εκτελεστεί ο καταστατικός χάρτης που ξεκίνησε από την αρχή. Δεν γίνεται εμείς να θάβουμε τα προϊόντα μας. Να με υποχρεώνει μια Ευρώπη να θάβω τα προϊόντα μου, τα λεμόνια μου, τα πορτοκάλια μου, τα μήλα, τα χλάδια. Αλλά τελικά να εισάγουμε σαν Ελλάδα από την Αργεντινή, από τη Χιλή, από την Τουρκία που δεν είναι Ενωμένη Ευρώπη και άλλες χώρες που δεν είναι Ενωμένη Ευρώπη. Αλλά τελικά δεν ξέρω ποιος δίνει το δικαίωμα να παίζουν ή να παίζουν και αθλήματα αλλά και καλλιτεχνικό στοιχείο να τρέχει μέσα στην Ευρώπη χωρίς να είναι Ευρώπη. Όπως και στη Eurovision. Ως καλλιτεχνικό ευρωπαϊκό θεσμό βλέπουμε να συμμετέχουν και χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξηγήστε μας πώς γίνεται αυτό. Άρα, ποια διοίκηση της Ευρώπης είναι αυτή που επιτρέπει να διαγωνίζονται χώρες πέραν της Ευρώπης? Αυτό πάω να σας πω, ότι είναι ένα σολολό. Ό,τι θέλει ο καθένας και δεν μιλάει κανένας. Άρα λοιπόν δεν γίνεται να έχουμε Eurovision και να έχουμε διαγωνισμό να έρχεται το Αζερμπαϊτζάν, η Γεωργία. Όχι ότι οι άνθρωποι δεν πρέπει να διαγωνιστούν. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Λέω ότι υπάρχει ένας διαγωνισμός Eurovision, άρα θα πρέπει να βγάλει η Eurovision το δικό της, η Αμερική το δικό της, η Νότια Αμερική το δικό της, η Ασία, άμα το θέλετε, και όλες μαζί να πάμε σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, όπως πάει και στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, υπάρχει παγκόσμιο πρωτάθλημα ποδοσφαίρου, αλλά η κάθε χώρα τρέχει στο παγκόσμιο. Η Αμερική με τους δικούς της παίχτες, η Νότιος Αμερική, η Ευρώπη, έτσι δεν είναι? Άρα δεν γίνεται λοιπόν τώρα να μιλάμε για Eurovision και χώρες πέραν της Ευρώπης. Αυτό είναι, άμα το θέλετε, ότι η Ευρώπη δεν έχει καμία σοβαρότητα. Δεν ξέρει τι κάνει, που πάει, τι θέλει. Και δεν έχει να κάνει με ένα συμβούλιο ευρωπαϊκό, να συνδεθούν οι μέτοχοι και οι άνθρωποι να συμφωνήσουν και να συμβάλλουν σε έναν ευρωπαϊκό στόχο και σκοπό. Πού πάει η Ευρώπη? Είχαμε πραγματικά μια ανισότητα τόσο στο οικονομικό κομμάτι, αλλά ακόμα και στη διαδικασία όπως είχαμε. Βλέπουμε τους διαγωνισμούς της Ευρώπης, οι οποίοι πραγματικά είναι άνισοι. Και δεν μπορεί αυτό να συμβαίνει. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να έχουμε μια πολύ πιο σοβαρή θέση στην Ευρώπη. Αλλά ποια Ευρώπη? Εμείς είμαστε η Ευρώπη. Εμείς θα πρέπει να οργανώσουμε την Ευρώπη, να τη θεσπίσουμε, να τη θωρακίσουμε, να μην συμβαίνουν όλα αυτά. Και αυτό θα συμβεί με πραγματικούς βουλευτές ψηφισμένους από τον ίδιο τον λαό, από τον ίδιο τον πολίτη. Για θέματα που μπορούν να τρέξουν τη διαδικασία. Για άτομα τα οποία δεν χρωστάνε πουθενά, δεν είναι απλές μαριονέτες, ξέρουν που πάνε, ξέρουν τι θέλουν, ξέρουν τι λένε. Όπως εμείς στην Ελληνική Συνέλευση.